Είμαστε στη λίμνη Πολυφίτου. Έχουμε συνάντηση με τους άλλους δύο, τον Μάνο και τον Δημήτρη. Θα ξεκινήσουμε για Βέρμιο πάλι. Είμαστε εδώ στην καντίνα πριν την γέφυρα της Πολυφίτου. Θα ακολουθήσουμε στην αρχή μια πορεία δίπλα στην τεχνητή λίμνη Πολυφίτου πριν ξεκινήσουμε το χωμάτινο τμήμα. Φάγαμε κρύο το πρωί ερχόμενοι, είχε πολύ υγρασία σε κάποια σημεία. Τώρα φαίνεται να έχει φτιάξει ο καιρός, βγαίνει λίγο ήλιος. Θεωρώ ότι δεν θα έχουμε θέμα. Θα ανεβούμε σε ένα μικρόφωνο που έχει εδώ πάνω. Η Κρις Σάντα λέγεται, για να περάσουμε μετά στο Βέρμιο. Οπότε θα ξεκινήσουμε την ανάβασή μας πρώτα στη μικρή Σάντα και σιγά σιγά θα φτάσουμε στους πρόποδες του Βερμίου. Πλαταδούρα εδώ. Ομίχλη και σκόνη, περίεργο. Αναμειγνύεται χώμα και υγρασία. Από πάνω μας πλανιέται ένα κοκτέιλ από σκόνη και ομίχλη, σαν το βουνό να κάπνιζε και να μην το έχει πει σε κανέναν. Εδώ το έδαφος είναι γεμάτο ελεύθερες πέτρες και όσο ανεβαίνουμε δεν λείπουν ούτε τα νεροφαγώματα. Λίγο πιο πάνω αποκαλύπτεται μια εντυπωσιακή εικόνα. Η ομίχλη απλώνεται πάνω από τη λίμνη. Δεν αντισταθήκαμε. Σταματήσαμε να θαυμάσουμε τη θέα. Μια λευκή ατελείωτη θάλασσα από ομίχλη απλωνόταν κάτω μας. Από εδώ και πέρα η κλίση μεγαλώνει αισθητά. Ο δρόμος μοιάζει παρατημένος, σαν να έχει καιρό να περάσει άνθρωπος, με ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Πω καλά. Ο Γιώργος δεν κοιτούσε τη διαδρομή και κάπου έφυγε. Είμαι εκτός του μάλλον. Μέχρι να βρω τον Γιώργο χαθήκαμε με τα παιδιά. Ο Μάνος με τον Δημήτρη είχαν βγει στα χωράφια ψάχνοντας τη διαδρομή. Βρήκαμε τελικά τη διαδρομή με τον Γιώργο. Ένα κατέβασμα που θες προσοχή. Απότομο, τεχνικό και σκαμμένο από τα νερά. Ωραίο ζέσταμα κάνουμε πρωινό. Καθώς οι άλλοι ακόμα έψαχναν στα χωράφια, εμείς βγήκαμε σε ένα ξέφωτο.
Τους είδαμε στο βάθος, φωνάξαμε όσο μπορούσαμε, αλλά τίποτα. Τελικά συνεχίσαμε λίγο παρακάτω και σε μια διασταύρωση επιτέλους ανταμώσαμε ξανά. Έλα ρε, τι έγινε? Γιατί παρακάψετε τη διαδρομή? Η ομάδα ξαναενώνεται και προχωράμε σε πιο ήπιους δρόμους. Το έδαφος εδώ είναι σφιχτό και στεγνό, με λίγα νεροφαγώματα να σπάνε τη μονοτονία. Και κάπου εδώ ο Γιώργος εντόπισε έναν κατσικόδρομο και με απόλυτη σιγουριά είπε «Από εδώ». Αριστερά! Θέλετε να πάμε από εδώ που λέει! Όχι ρε, αριστερά ρε! Γιατί λέει ευθεία! Ίσως να ξέχασε ότι δεν οδηγούμε trial. Τελικά τον πείσαμε και κόψαμε από αριστερά, αφήνοντας τον κατσικόδρομο πίσω. Ακριβώς απέναντι, στο βάθος, αρχίζει να διακρίνεται το Βέρμιο. Διασκεδαστικό τερέν. Στρίβουμε ξανά σε έναν παρατημένο χωματόδρομο. Ο δρόμος κατεβαίνει και γίνεται όλο και πιο δύσκολος. Τι γίνεται, πού πάμε? Πάμε πουθενά. Περνάει! Μάλλον πάει! Ναι ρε, πάει! Και όπως ήταν αναμενόμενο, δεν πάει. Σιγά. Και για άλλη μια φορά παιδευτήκαμε πολλή ώρα για να βγούμε από εδώ. Πρώτος το πάλεψε ο Γιώργος, που ήθελε να ανέβει σε κατσικόδρομο πιο πριν. Ήθελε φόρα. Ένας-ένας περνάμε τις μοτοσικλέτες. Ο Μάνος αποφάσισε να ακολουθήσει άλλο μονοπάτι. Το πιο ελαφρύ CRF300L έπαιξε με τα νεύρα μας. Αν και το περιμέναμε εύκολο, τελικά μας έκανε αγώνα να το βγάλουμε στο δρόμο. Και εγώ, τελευταίος και με το πόδι μου να πονάει από την πτώση στον γράμμο, διάλεξα άλλο πέρασμα και τα κατάφερα τελικά. Με αρκετή βοήθεια από τα παιδιά.
Φτάνει χασομέρια. Ώρα να βάλουμε μπροστά ξανά, να περάσουμε δίπλα από την Εγνατία και να αρχίσουμε επιτέλους την ανάβαση στο Βέρμιο. Αυτό το κομμάτι εδώ μας εξάντλησε τελείως. Περάσαμε τις μηχανές. Η γέφυρα της Εγνατίας εκεί ψηλά. Ο δρόμος παραμένει στεγνός και βατός. Και λίγο πιο κάτω περνάμε κάτω από τις κολόνες μιας γέφυρας της Εγνατίας, εκεί που νιώθεις μικρός με τη μηχανή σου. Περνάμε τη γέφυρα και μπροστά μας ο δρόμος δεν φαίνεται αν περνάει ή αν θα χρειαστεί να γυρίσουμε πίσω. Ο δρόμος πάει κάτω, αλλά πάει κάτω. Ο Γιώργος προπορεύεται και μπαίνουμε σε κάτι θάμνους. Πού πάμε? 1, 2, 3. 3! Ασήκωτο είναι το μπουρδέλο. Ένα σημείο με υγρή λάσπη και κοπριά. Πού είναι να πάω εδώ μέσα στη σκάτα, ρε? Μένουμε για λίγο κολλημένοι, διστάζουμε να το περάσουμε. Να πάω! Ενώ λίγο παραπέρα μας κοιτούν κάτι αγελάδες που μάλλον δεν καταλαβαίνουν τι κάνουμε εδώ. Βέρμιο λέγαμε, Σάντα ανεβαίνουμε. Μικρή στο μάτι, αλλά μεγάλο εμπόδιο. Και εκεί που γκαζώναμε στην ανηφόρα, μου φεύγει η κάμερα χωρίς να το καταλάβω. Ευτυχώς την κατάλαβε ο Γιώργος όπως περνούσε από πάνω της κυριολεκτικά. Μόλις πέρασε ο Δημήτρης χωρίς να τελειώσει, ο Γιώργος την ξαναπήρε και συνεχίσαμε λες και ήταν μέρος κάποιου σεναρίου σε ταινία. Μετά από την μικρή αλλά επίμονη Σάντα, βρίσκουμε άσφαλτο και ξεκινάμε την ανάβαση. Περνάμε από τη ζωοδόχο πηγή ένα ήσυχο χωριουδάκι στη ρίζα του βουνού. Ρεύμα καστανιάς είμαστε τώρα. Από εδώ και πάνω η διαδρομή γίνεται όλο και πιο ενδιαφέρουσα. Μετά από τόση ταλαιπωρία, το ασφάλτινο πάσο μας φαίνεται σαν βόλτα στο πάρκο. Βγάλαμε την υποχρέωση της ασφάλτου, ώρα για το καλό. Ξανά χώμα και αυτή τη φορά στο Βέρμιο. Ξεκινάμε με πατημένο χώμα, αλλά λίγο πιο πάνω το τερέν αγριεύει. Πιο πέτρα, πιο αναπηδήσεις, πιο περιπέτεια. Κροκαλωτό εδώ πέρα, ωραίο. Ελεύθερη πέτρα. Σκαμμένο έτσι λίγο προδιές. Πριν από 3 χρόνια είχαμε ξανακάνει διαδρομίδα στο Βέρμιο, πιθανόν να είχαμε περάσει και από εδώ. Θα βάλω πάντως ένα link πάνω στη γωνία και το βίντεο να το δείτε και εκείνο, ήταν πολύ ωραία βόλτα. Πέρασαμε το χωριό Κουμαριά και ανεβαίνουμε στο Βέρμιο τώρα. Ωραίο δασικό κομμάτι εδώ, πάρα πολύ ωραίο.
Καλή προσπέραση εδώ από τον Γιώργο, ακριβώς μέσα στη στροφή, πριν προλάβουν να τον πάρουν χαμπάρι ο Μάνος και ο Δημήτρης. Μπροστά ο Γιώργος και ξεκινάμε την ανάβαση σε ένα σπαστήρι με φυτεμένες πέτρες. Σφιχτά τα γκάζια και ακόμα πιο σφιχτές οι γραμμές. Τι είναι? Η διαδρομή συνεχίζεται και καταλήγουμε σε ένα αιωλικό πάρκο που είναι ακόμα σε σκαριά. Αρεμογεννήτριες! Δυστυχώς τα έχουν ισοπεδώσει όλα. Από εδώ και πέρα έχουμε φλαταδούρα. Δεν υπάρχει τίποτα να μας σταματήσει, εκτός από καμιά πέτρα που θα μας θυμίσει ότι δεν είμαστε και στην άσφαλτο. Καταλήγω στην αρχή του γκρουπ και οι υπόλοιποι έφαγαν όλη τη σκόνη μου. Βγαίνουμε στο κάτω Βέρμιο, ένα όμορφο χωριό φωλιασμένο μέσα στο δάσος. Ο ασφαλτόδρομος στροβιλίζεται μέσα στο δάσος με τις στροφές να διαδέχονται η μία την άλλη. Φτάνοντας στις πηγές της Αράπιτσας, δίπλα στην Άουσα συναντάμε έναν τόπο με βαθιά φυσική ομορφιά και ιστορική σημασία. Είναι ένα από τα λίγα ποτάμια στην Ελλάδα με τελικό όνομα και αποτελεί σήμα κατά τεθέν της Άουσας. Οι πηγές της βρίσκονται σε μια περιοχή πλούσια σε βλάστηση, με πλατάνια, φλαμουριές και βελανιδιές, προσφέροντας ένα ιδηλιακό τοπίο. Λίγη ασφάλτινη ανάσα ακόμα και μετά ξανά χώμα για το μεγάλο φινάλι της διαδρομής. Τέλος Οκτώβρη πια, η μέρα μικραίνει και ο ήλιος πέφτει γρήγορα. Στο βουνό και μέσα στο δάσος το φως χάνεται ακόμα πιο νωρίς. Δεν έχουμε και πολύ χρόνο. Πρέπει να βιαστούμε πριν μας προλάβει το σκοτάδι. Πάμε Γουρνόσοβο τώρα να βρούμε τη σύραγγα εκεί πέρα. Εδώ πρέπει να είναι. Επιτέλους φτάνουμε στη γαλαρία στο Γουρνόσοβο. Τι λες ρε μαλάκα? Η γαλαρία είναι μια παλιά σύραγγα, μέρος του δικτύου του τρένου Ντεκοβίλ που λειτουργούσε στις αρχές του 20ου αιώνα για τη μεταφορά ξυλίας από το Βέρμιο προς την Άουσα. Φωτογραφία! Ένα-δύο κλικ στα γρήγορα και άντε να την κάνουμε. Ο ήλιος πέφτει, το βουνό σκοτεινιάζει και δεν έχουμε διάθεση για νυχτερινό εντούρο. Μετά από λίγη ώρα πατάμε και πάλι άσφαλτο και τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Αν σας άρεσε η βόλτα, κάντε εγγραφή για να μην χάσετε τις επόμενες περιπέτειές μας, γιατί έρχονται κι άλλα και θα έχει γέλιο, χώμα και γλίστρες.